Όταν ο χρόνος σταματά, όταν ο χρόνος γυρίζει πίσω, κάποιοι θυμούνται, αναπολούν, νοσταλγούν, δακρύζουν. Οι πιο νέοι απλά μαθαίνουν την ιστορία. Οίκος Ειρήνης Καρακώστα, μουσείο.
και καλώς ήρθατε σε αυτόν τον εξαιρετικό χώρο. Νομίζω ότι εκφράζω όλους σας με το επίθετο που χρησιμοποιώ, τον εξαιρετικό χώρο. Τον είδατε. Ψάχναμε να βρούμε κάποιο ψεγάδι και δεν το πείσαμε. Και κάτι να μην έστεκε στη γενικότερη διαρρύθμιση. Από τις συζητήσεις που έκανα, κανένας δεν εντόπισε μέχρι στιγμής τουλάχιστον τέτοιο πράγμα. Άρα αξίζουν συγχαρητήρια στην κυρία Ειρήνη Καρακώστα για την πρωτοβουλία της. Να αγοράσει αυτό το διαμέρισμα και να το επιπλώσει με τα έπιπλα που βλέπετε. Για όσοι ενδιαφέρονται, το διαμέρισμα είναι κατασκευασμένο το 1930 και τα έπιπλα είναι εποχής 1850. Και πληροφορήθηκα εδώ, καθώς περιεργαζόμουν τα διάφορα διαμερίσματα, τα διάφορα δωμάτια, ότι μαζί μας είναι και ο άνθρωπος που αναπαλαίωσε τα έπιπλα, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, θυμίζει Γκαουντή. Εδώ λοιπόν βρεθήκαμε για να παρουσιάσουμε σε αυτόν τον πολύ ωραίο χώρο και όμορφο το βιβλίο που έγραψε ο κύριος Ανδρέας Αδριανόπουλος με τίτλο «Νίκολας Χόρχε, βίος και πολιτεία ενός κοσμοπολίτη». Το βιβλίο εντάσσεται στην κατηγορία των ιστορικών μυθιστορημάτων και έχει εκδοθεί από τις εκδόσεις Αρμός. Οι εκδόσεις Αρμός είναι ακριβώς από κάτω, όπως τα διαπιστώσατε. Ο Γιώργος είναι ο εκδότης μαζί μας σήμερα και μετά από τα όσα θα ακούσετε εδώ για την παρουσίαση του βιβλίου από τον Υπουργό τον κύριο Γαράγουλου και τον εκπρόσωπο του Δημάρχου, εντεταλμένο σύμβουλο του Δήμου για θέματα τουρισμού και εθνών σχέσεων, τον κύριο Πέγκα, θα πάμε κάτω. Όποιος θέλει να πάρει το βιβλίο θα το πάρει και προσφέρεται και ένα κρασί. Δεν ξέρω αν αληθεύει, ίσως το στείλει και ο Δήμαρχος το κρασί, επειδή ίσως για να μας γλυκάνει ή να μας ζαλίσει λίγο, γιατί δεν μας τίμησε σήμερα, μάλλον μας τίμησε δι' εκπροσώπου του, γιατί και ο κύριος Πέγκα, η παρουσία του κύριου Πέγκα, νομίζω είναι τιμητική για αυτή την εκδήλωση. Το βιβλίο λοιπόν, μάλλον πριν πάω στο βιβλίο, να πω λίγο για τον κύριο Αδριανόπουλο, τον οποίο το γνωρίζετε βέβαια, είναι μια εμβληματική προσωπικότητα στον δημόσιο λόγο της χώρας. Έχει και κατά καιρούς θέσεις που προκαλούν αίσθηση. Έχει μια φιλομάθεια, έναν λόγο ρηξικέλευθο. Γενικώς όταν κάνει κάτι το οποίο ξεφεύγει από την καθημερινότητα, προκαλεί. Και αυτό δεν είναι κακό, προκαλεί το ενδιαφέρον. Και αυτό δημιουργεί για ανθρώπους που θέλουν να σκέφτονται αντιδράσεις θετικές, αρνητικές, δηλαδή δημιουργεί έναν δημόσιο διάλογο. Δεν είναι ιδραίος από ό,τι το ρώτησα, γιατί ο πρωταγωνιστής του βιβλίου που θα παρουσιαστεί είναι ένας ιδραίος, γεννηθής το 1700, αν δεν κάνω λάθος, 84, λίγα χρόνια πριν την Γαλλική Επανάσταση, αλλά ο κύριος Αδριανόπουλος πρέπει να περνάει αρκετά καλοκαίρια ή και άλλες περιόδους του χρόνου στην Ύδρα, γιατί και εμείς όταν κατά καιρούς τον αναζητούσαμε όταν εργαζόμασταν, τον βρίσκαμε στην Ύδρα και μας έλεγε στείλτε μας ένα link εδώ για να σας μιλήσω από την ιδέα. Τότε ψήφιες δυνατότητες δεν είχαμε. Αν τις είχαμε τότε μπορεί να μας κλείναν και νωρίτερα. Λοιπόν, πληροφορήθηκε την ιστορία του πρωταγωνιστή του βιβλίου, του Νίκολας Χόρχε. Ο Νίκολας Χόρχε δεν είναι ελληνικό όνομα, αλλά είναι ευνόητο να αναρωτηθείτε πως ένας ιδραίος λέγεται Νίκολας Χόρχε. Ακριβώς διότι πρόκειται για έναν κοσμοπολίτη, τον Νικόλαο Κολυμιάτη. Τον Νικόλαο Κολυμιάτη, ο οποίος, όπως σας είπα, γεννήθηκε στην Ύδρα. Του άρεσε η θάλασσα, όπως πολλούς ιδραίους. Υπηρέτησε στο Οθωμανικό ναυτικό.
Εν πάση περιπτώσει, το ερέθισμα που είχε ο κύριος Ανδριανόπουλος ήταν ότι στην Ύδρα είδε την προδομή του. Την προδομή του μεταξύ δύο γυναικών, μιας Ελληνίδας και μιας Αργεντινής. Η Αργεντινή κάθε χρόνο ή όποτε παρουσιάζεται η ευκαιρία, με αντιπροσώπους της, συνήθως με το ταξίδι που κάνουν οι ναυτικοί δόκιμοι, τιμά τον Νικόλαο Κολυμιάτη, διότι τον θεωρεί εθνικό της ήρωα. Ουσιαστικά ο πρωταγωνιστής του βιβλίου συνέβαλε στα πρώτα στάδια δημιουργίας του κράτους της Αργεντινής. Και αυτό προσθέτει μια γοητεία, πως ένας άνθρωπος από την Ύδρα βρέθηκε στην Αργεντινή και πρωτοστάτησε στον αγώνα ανεξαρτησίας της χώρας αυτής. Όπως σας είπα λοιπόν, να δώσω ένα γενικό περίγραμμα, διότι εγώ δεν είμαι ο παρουσιαστής του βιβλίου, είμαι ο συντονιστής της εκδήλωσης, αλλά ένα γενικό περίγραμμα θα πω και εγώ, θα δώσω και εγώ. Ο πρωταγωνιστής λοιπόν του βιβλίου γεννήθηκε στην Ύδρα. Τα χρόνια εκείνα η Ύδρα, όπως και η υπόλοιπη Ελλάδα, ήταν υπόδουλη στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, του άρεσε πολύ η θάλασσα και υπηρετούσε στο Οθωμανικό ναυτικό. Σημαντική παρατήρηση είναι το γεγονός ότι στην Ύδρα η Ύδρα εξουσιαζόταν από δύο οικογένειες προεστών. Η μία ήταν του Βούλγαρη, ο οποίος είχε και τη συγκατάνευση των Τούρκων των Οθωμανών στη διακυβέρνηση του νησιού, και η άλλη ήταν του Κουντουριώτη, της γνωστής οικογένειας των Κουντουριώτιδων. Και σημειωτέων, για όσους έχουν ξεχάσει λίγο την ιστορία, η Ύδρα δεν κατακτήθηκε από τους Τούρκους. Η Ύδρα είχε ένα ιδιαίτερο καθεστώς και προμήθευε βέβαια και με άντρες. Δεν ξέρω αν προμήθευε και με γυναίκες, γιατί και τότε είχε και Ιδρύες οι οποίες ήταν πολύ δυναμικές γυναίκες και καπετάνισσες τον Οθωμανικό στόλο. Καθώς λοιπόν υπηρετούσε στον Οθωμανικό στόλο, το βιβλίο ξεκινάει με μια καταπληκτική περιγραφή μιας δύσκολων θαλάσσιων ελιγμών. Και αυτούς τους ελιγμούς σε ένα πλοίο στρατιωτικό του Οθωμανικού στόλου τους έκανε ο πρωταγωνιστής μας, ο Κολυμιάτης, και έδωσε τη δυνατότητα στον πλοίαρχο να έχει σε ευθεία βολή το πειρατικό σκάφος, να το χτυπήσει και να το βουλιάξει. Απόρρισε με τις ικανότητες του πρωταγωνιστή, τον κάλεσε στο σπίτι του στην Κωνσταντινούπολη. Το βιβλίο, ένα άλλο χαρακτηριστικό που έχει είναι ότι στις περιοχές που αναφέρεται κάνει εξαιρετικές περιγραφές. Δεν ξέρω αν όλα αυτά, έτσι όπως τα περιγράφει ο κ. Ανδριανόπουλος στο βιβλίο, τα βίωσε ο Νίκολας Χόρχε, ο Κολυμιάτης, ή είναι και μια επιθυμία του συγγραφέα να βγάλει και κάτι δικό του, άλλωστε ιστορικό μυθιστόρημα είναι, το αναγνωρίζουμε και αυτό, έτσι δεν είναι, δεν γράφει καθαρή ιστορία ο συγγραφέας, ελύσεται. Εκεί που έχεις λίγα στοιχεία πηγής, κάνεις αυτό το άλμα, γράφεις κάποια πράγματα και το δικαιολογείς. Ξέρετε, εγώ δεν έγραψα ιστορία, έκανα ιστορικό μυθιστόρημα και η γραφή του έχει τέτοιο ύφος. Είναι μια γραφή μυθιστορήματος, δεν είναι μια ιστορική αφήγηση. Και αυτό το κάνει και πιο ευανάγνωστο. Λοιπόν, εκεί λοιπόν που περιδιάβαινε την Κωνσταντινούπολη, πληροφορήθηκε ότι στην Ύδρα, σε μια περιοχή προσδιορισμένη ονομαστικά, ένας μανιάτης ασέλγησε πάνω στη γυναίκα του. Δεν το άντεξε